έρχεται ο επισκέπτης στο πάρκο μας, βλέπει τις γάτες, ότι έχουν πέσει για ύπνο, ότι αράζουν, κοιμούνται και όλα αυτά. Ο λόγος που είναι ότι αυτά τα ζώα είναι ξύπνη τη νύχτα και όχι την ημέρα. Στη φύση είναι πολύ δύσκολο να δούμε λύκο, γιατί μας εντοπίζει πρώτος και εξαφανίζεται. Δεν έχει να κάνει τίποτα με τον άνθρωπο ο λύκος, εκτός αν φοβηθεί. Αν φοβηθεί, ο λύκος μυρίζει την αδρεναλίνη που βγάζει ο φόβος και κατευθείαν σηκώνει τρίχωμα, κάνει το αυτί πίσω, βγάζει το δότη, κατευθείαν αγριεύει.